Η απίστευτη ιστορία ζωής ενός μοναχού που ζει πάνω σε ένα βράχο. Είναι 59 χρονών, βγήκε από τη φυλακή και ζει απομονωμένος επάνω σε ένα βράχο. «Βρήκα το νόημα της ζωής», λέει. Τη ζωή του στο Θεό φαίνεται πως έχει αφιερώσει εδώ και 20 χρόνια ένας μοναχός από τη Γεωργία, ο οποίος κατοικεί πάνω σε ένα βράχο, ζώντας μια αυστηρή ασκητική ζωή, μακριά από τα προβλήματα και τους πειρασμούς της σύγχρονης κοινωνίας. Ο μοναχός Μάξιμος, μετά την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης και έχοντας περάσει κάποιο διάστημα στη φυλακή, αποφάσισε να αλλάξει τρόπο ζωής και να γίνει καλύτερος άνθρωπος. Όπως είπε και ο ίδιος στην Daily Mail, έπινε και ήταν χρήστης παράνομων ουσιών, αλλά μόλις βγήκε από τη φυλακή, ήξερε ότι ήταν ώρα για μια μεγάλη αλλαγή στη ζωή του. Ο 59χρονος άνδρας ζει πάνω στο βράχο που ονομάζεται Κάτσκι. Όταν παραμένει για αρκετές μέρες στο βράχο, προμηθεύεται τα τρόφιμα από ένα καλάθι που είναι δεμένο με σκοινί. Συχνά τον επισκέπτονται ιερείς ή άνθρωποι προβληματισμένοι και απογοητευμένοι από τις δυσκολίες της ζωής, αλλά και τα προβλήματα, για να ζητήσουν τη βοήθειά του. Τρέφονται, κοιμούνται και προσεύχονται με τους ιερείς γύρω στις 7 ώρες την ημέρα. Ξυπνούν από τις 2 η ώρα τα ξημερώματα και βοηθούν στις δουλειές του μοναστηριού. Μέχρι τον 15ο αιώνα, όπου εισέβαλαν οι Οθωμανοί στη Γεωργία, κατοικούσαν στυλίτες, Ορθόδοξοι χριστιανοί που ζούσαν πάνω σε βράχους για να αποφεύγουν τους πειρασμούς. Για αρκετούς αιώνες ο βράχος ήταν ακατοίκητος. Το 1944, ένα γκρουπ ορειβατών με επικεφαλής τον Αλεξάνδρε Ζαπαρίτζε ανακάλυψαν τα ερείπη ενός παρεκκλησιού και τα οστά ενός στυλίτη. Η ζωή που έχει επιλέξει ο άνδρας αυτός δεν είναι καθόλου εύκολη. Απαιτεί μεγάλες θυσίες και απομόνωση, αφοσίωση στην προσευχή και στο Θεό. Λίγοι θα έλεγαν να ακολουθήσουν αυτό το δύσκολο τρόπο ζωής. Ο μοναχός Μάξιμος φαίνεται πως έχει βρει το νόημα της ζωής και τον πραγματικό του εαυτό τα τελευταία 20 χρόνια διαμονής στον βράχο Κάτσκι. Τα πρώτα χρόνια της ζωής του στο βράχο αυτό, ο Μαξίμ κοιμόταν μέσα σε ψυγείο για να κρατάει το σώμα του ζεστό από το εξωτερικό κρύο, όπως περιέγραψε άλλωστε σε μια συνέντευξή του στη Daily Mail το 2013. Αυτό που χρειάζεται να αναφερθεί είναι ότι ο προηγούμενος ένοικος του βράχου έζησε εκεί ως τις αρχές του 1940, όπως αναφέραμε παραπάνω. Ακολουθώντας μια μακροχρόνια παράδοση που υπάρχει στην περιοχή για τους άντρες, ο Μαξίμ ανέβηκε τη σκάλα και μέτρησε τη ζωή του στο ύψος των 40 μέτρων, δίχως συναλλαγές με άλλους ανθρώπους, δίχως πολλές συνομιλίες, δίχως συναναστροφές. Ο μοναδικός τρόπος του για να επιβιώσει είναι να δέχεται τις προμήθειες που του ανεβάζουν με σκοινί οι διάφοροι πιστοί καθημερινά, ενώ η κοινωνικοποίησή του καλύπτεται από τις 2 φορές την εβδομάδα που κατεβαίνει τη σκάλα. Μία κατάβαση που διαρκεί 20 λεπτά. Μία ανάβαση που διαρκεί λίγο παραπάνω, καθότι πιο δύσκολη και καθότι ο Μαξίμ είναι πλέον σε αυτή την ηλικία. Ο βράχος Κάτσκι φιλοξενεί ένα αιωνόβιο μοναστήρι στην κορφή του, και για να βρεθείς εκεί πρέπει να ανέβεις αυτή τη σκάλα των 40 μέτρων. Όταν λέμε σκάλα, δεν εννοούμε αυτές τις απλές με τα σκαλοπάτια, αλλά τις ξύλινες, τις αυτοσχέδιες που ψιλοαιωρούνται στο κενό.